ένα πράγμα σχένουμε σε αυτή τη ζωή. Τους ερασιτεχνισμούς. Κούβες παρακαλώ λοιπόν να αναφέρουμε, έτσι. Και ξέρεις τι, μπορούμε να κάνουμε και Q&A παράλληλα. Δηλαδή, πόσο χρονών είσαι? 3. Να γίνει ένα podcast αυτό και όχι να γίνει σε βιντεάκι. Podcast που θα πέφτουν εικόνες της διαδρομής μας. Το θέμα είναι να είναι podcast, έτσι μαύρο. Μαύρο. Παντελή. Ξέρεις επίσης τι ξέχασα να κάνω? Να έχω ένα χαρτί. Ναι, και να γράφω. Για να γράφω τα καλά σημεία, ρε γαμότε. Έχω εγώ. Αλήθεια? Θα γράψεις εσύ τα καλά σημεία? Ο Παντελής στο 1:43 είπε αστείο. Είπε διάρρεια. Πρέπει να έχει πολύ πλάκα αυτό. Πηγαίνοντας εκδρομή στη Βολισσό, έχουμε φτάσει, χθες φτάσαμε στη Χίο με το βαπόρι. Βαπόρι, παίζει να το λέω μόνο με εγώ. Το Παντελή, τη βάλαμε βενζίνη, αισίως. Θέλω και το όνομά σου στο μεταξύ. Μην το λες το όνομά μου. Σε κάθε πρόταση. Τι θα βάζω. Ώστε να αναγκαστείς να το αφήσεις. Θα βάζω μπιπ. Α! Παναγία μου, κάτι μπήκε. Έλα, σταματάω. Όχι μάλλον, είναι μέσα, εντάξει. Αυτό το τράβηξε. Ναι. Αν έτσι με το οδηγάω ταυτόχρονα, δεν είναι πολύ καλό. Εντάξει, ήμουν ψύχρεμη νομίζω. Όχι αν τσιμπήσει εσένα, αν τσιμπήσει εμένα. Δεν νομίζω, δεν ήταν τσιμπητικό. Δεν είχε επίδραση. Α, και το κάστρο είναι αυτό? Ναι. Γιατί δεν ξέρω, είμαι πρώτη φορά. Είναι η Βολισσός αυτή, ε. Παντελή! Πού είσαι? Και δεν φαίνεται μέσα. Και χέρι μας. Και χέρι, το κατεβάζω. Όχι, όχι, θέλω. Θέλω χέρι. Που είναι γυμνασμένο. Α, ναι. Να τα βρούμε σκούρα. Ελπίζω να μην. Μήπως να έρθουμε από δωράτη. 1,5 χιλιόμετρο είναι. Α! Έρλι, για να μην ζητήσω. Όχι, καλύτερα. Μας βγαίνει, μας βγαίνει. Καρφόρα, για να. Πολύ εύκολο, παιδιά, να έρθετε κι εσείς εδώ με τους φίλους σας. Όταν επισκεφτείτε τη μαγευτική Χίο. Χαλαρή βολτούλα. Χαλαρή βολτούλα με το αμάξι. Αν έχετε ενοικιαζόμενο, δώστε ψεύτικη ταυτότητα. Και γιατί εγκαταλείφθηκε η παλιά ποταμιά, η ποταμιά βασικά, και έγινε παλιά. Εμφάλι, κοιμήθηκε. Τι κάνει? Πες κάτι. Λέω, γιατί εγκαταλείφθηκε η ποταμιά και από ποταμιά έγινε παλιά ποταμιά. Γιατί
μια χαράδρα και δεν είχε ήλιο καθόλου. Οπότε πάθαιναν να θυματίωσε και διάφορες αρρώστιες. Αλήθεια τώρα λες. Ωχ! Φοράμε, αλλά μην έχει κι άλλο. Κάποια στιγμή έπεσε μάλλον, ας πούμε. Αντιξοότητες. Πού σας φέρνω, έτσι. Θέλετε να σκαρφαλώσετε. Πάμε μάνα, ρε. Κόμπρα έκανε. Παίζει. Παίζει να έχουμε λάθος. Πω με ένα κορμί. Και διατάσεις. Περπάτα και λίγο. Είναι λίγο επικίνδυνα για κλωστροφοβία. Έλα λίγο πιο κοντά. Να κάνω ότι το σκέφτομαι. Ναι. Το σκέφτομαι λίγο να πω. Ναι. Μην πέσεις ακόμα. Ότι είναι λίγο σαν να κάνεις το επόμενο βήμα στη ζωή σου. Το επόμενο βήμα. Είναι βασικό μέλημα. Ποιο? Είναι όταν βάζεις προτεραιότητες στο να φας, νομίζω σε μια εκδρομή είναι βασικό. Λοιπόν, είναι ένα αμάξι και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Να δω λίγο το αμάξι καλύτερα. Κάνω το δρόμο, κατάλαβες, οπότε δεν είναι ευθεία. Τι είναι αυτό? Βενζίνη. Ωραία. Τι κάναμε μετά? Ήρθαμε εδώ για ένα γρήγορο καφεδάκι. Που εντάξει, ήταν γρήγορο. Συνεχίσαμε και ήρθαμε. Περάσαμε από την νέα ποταμιά και κατεβήκαμε εκτός χάρτη. Εδώ. Είναι παλιά ποταμιά. Πιπί γράφει. Πιπί. Είδαμε εκεί. Τι είδαμε? Τα τσπιτάκια. Συνεχίσαμε. Ναι. Και ανεβήκαμε. Εδώ το βλέπεις. Είναι ένα κάστρο. Το βλέπεις. Ανεβήκαμε εδώ πάνω. Στην κορυφή. Ένα, δύο, τρεις. Και...
Και είδαμε τον ήλιο που έπεφτε από εδώ κάπου. Κάνει και τον ήλιο, τέλειο. Αλλά έπεφτε και εδώ είναι η θάλασσα που μπήκε μέσα. Τέλειος ήμουν. Και είδαμε το φεγγάρι, είδαμε το φεγγάρι που έβγαινε από κάπου εδώ. Ναι. Και εδώ, εδώ είχε το βουνό. Και τώρα ήρθαμε εδώ και τρώμε σουβλάκι. Ναι. Και μετά θα πιούμε κάνα ποτό. Και μετά, ναι, ίσως έχει τέτοια πράγματα. Εντάξει, αυτό ήταν. Ναι. Thank you.